Έχει κάτι που το έχουμε συνηθίσει ακόμα. Μόνο. Ρίξτε από εκεί, δεν βλέπω εδώ. Άρα γαμάτο. Τέλος ρε μαλάκα, έχεις το βάζει. Άμα το βάλω εγώ δεν θα το εντάξει. Ένα και το πιάσαμε. Μια όπα μπήκου. Όχι χαιρομέσαι. Έλα ρε μαλάκα. Όσο πάρε το βάλω. Όχι πάρε, φτιάξου. Δώσε. Τι να δώσω. Έχουμε ξέ. Ο ξέ επανήλθε. Chase back. Chase back. Πες μωρί. Όλο. Βάλα. Όλα Πάρε την το χρονιάρα. Ισοφογαμμένα, έλα. Άχι ρε μου φύγε. Τίποτα. Λίστρισε. Έχουν τελειώσει. Βγαίνει τα κορδόνια. Αλλά πρέπει να σφίξει. Κολότυπα. Πάμε, πώς είναι. Όχι ρε. Όλη κίνηση, όλο, τον έχεις μέσα. Δεν στα καλέ ρε μάτωνε. Όχι με κάποιο τόσο. Παίρνει πολύ δυναμική να βγει. Μπράβο ρε! Μπράβο. 3-2. Έκοψα! Εντάξει, αξία μας. Έκοψα! Κόψει, κόψει. Το γυρίζω μετά. Το γυρίζω και μετά στο χόκι. Εντάξει, Γιάννη. Έτσι, 4-2. Τους βρήκε άδειους στην άμυνα. Κατευθείαν. Έγινε και λίγο φάουλ. Όχι! Καλά με κάνεις, αλλά. Όχι ρε Γιάννη, δεν χρειάζεται. Έφυγες. Εγώ. Κάρφωσε ρε μαλάκα. 6-2. 6-2. Τον έχεις μέσα. Με τις τάπες. Έτσι ρε. 7-2. Πάτα πες. Οκ, βάλε. Όχι, καλή απαρά. Αλλά ρε παίζουμε. Όλο σώμα και Πάμε. Τα δύο είναι, Έλα, θα το χάσουμε. Πάμε. Έλα ρε μάνα. Έλα, τι βάλτε. Όχι ρε μαλάκα. Έλα, το δύο. Μαλάκα, πώς θα καθένεις το αυτό. Δεν πάει αυτό μαλακάσμα. Πώς θα καθένεις το αυτό. Πιάστε ρε μαλάκα, δεν έξω. Πού θα καταλάβω. Έλα, γυρνάμε. Στο μάτι. Να κόβανε. Όχι ρε, όλο δεν κόμματα. Ήρεμα. Καθανά. Μπαίνεις. Μπάλα, εντάξει. Ξενώ. Την μπάλα, όχι. Φάουλ, εντάξει, κάνα φάουλ, αλλά με μπάλα, όχι. Εντάξει. Το πόσο? Τι 4 μαλάκες. Μπράβο!
Ωραία, φίλα. Όχι, εδώ, δικό μου. Πιάσου, κάτω, μάλλον. Και φάω. Το φτάνει. Πιάσου, κάτω. Φάω. Και... Πιάσου, πιάσου, λοιπόν. Πας, 17, το μόνο που πάμε. όχι ρε, πούστη. Πάλι. Τέλειο! Α, πουτάνα! Πουτάνα! Πρέπει να τριπλάσεις. Να τριπλάσεις. Να γυρίσεις το πίσω. Έλα ρε, γρομιά, εγώ. Μαράκα, βάλε. Πουτάνα μπήκε. Εκεί σαν να πέταξε αυτή. Μπράβο, ωραίο. Θα γίνεται.